Το λιοντάρι πληγωμένο στέκεις όρθια. Παλεύεις μ' όποιον να σου βρίσκεται μπροστά σου. Η δύσιμος ανεξωπίσω σου τα όρνεα. Μας οι αγέροχοι τους ρίχνεις τη ματιά σου. Αιμορραγείς κι αυτά μυρίζουνε το αίμα σου. Θέλουν τη σάρκα σου στα χείλη τους να νιώσουν. Δεν τα τρομάζει πια το άγριο το βλέμμα σου. Και ετοιμάζονται τη μάχη τους να δώσουν. Μα κάπου εκεί στο πλάι στέκεται ένας άνθρωπος που ένα όπλο έχει μόνο τη φωνή του. Ουρλιάζει και εξαφανίζονται τα όρνεα κι ας βάζει σε ρίσκο τη ζωή του. Αυτός ο άνθρωπος δεν είναι θηροδάμαστης, ούτε και σώμα έχει φτιαγμένο από ατσάλι. Μ' αν τύχει και ποτέ ξανά εσύ το χρειαστείς, αυτός για σένα ναι, εκεί θα είναι πάλι, για να ρισκάρει το δικό του το κεφάλι. Για να ρισκάρει το δικό του το κεφάλι. Αυτός για σένα ναι, εκεί θα είναι πάλι.